μετά θα σου εξηγήσω το γιατί θεωρώ το Actung Baby όχι απλά το καλύτερο άλμπουμ των U2, αλλά και ένα από τα καλύτερα άλμπουμς όλων των εποχών. Το Boy ήταν το εξαιρετικό ντεμπούτο τους άλμπουμ που κυκλοφόρησε πίσω στα 1980, πολύ όριμο μεν για ντεμπούτο άλμπουμ, δεν έχουν κατασταλάξει ακόμη όμως τον γνώριμο ήχο τους και είναι πολύ έντονες οι επιρροές από Joy Division και Siouxsie and the Banshees. Εκτός του ομώνυμου πονήματος, για το October ποτέ μου δεν αισθάνθηκα κάποιο ιδιαίτερο δέσιμο και το θεωρώ μακράν το χειρότερο τους άλμπουμ που έκαναν στα 80s. Με το War μπήκαν για τα καλά στον παγκόσμιο μουσικό χάρτη εξαιτίας των εκοφαντικών singles New Year's Day και Sunday Bloody Sunday, και που αν δεν συνέτρεχαν αυτοί οι δύο λόγοι συν κάποιες καταπληκτικές μπασογραμμές που παίζει στο άλμπουμ ο Adam Clayton, θα ήταν ένα άλμπουμ συμβατικού παύλα επαναστατικού ροκ για το οποίο δεν θα υπήρχε κανένας λόγος να ξανακούσω. Το Unforgettable Fire είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ, αρκετά φορτισμένο συναισθηματικά, με classics που ακόμα και τώρα με συγκινούν υπερβολικά, όπως τα Pride in the Name of Love και το ομώνυμο το Unforgettable Fire. Είναι όμως σχετικά μονοδιάστατο ως προς τη μουσικότητά του, τις ενορχιστρώσεις του, τη θεματολογία του και το mood του. Και το Joshua Tree είναι επίσης ένα εξαιρετικό άλμπουμ, επίσης συναισθηματικά φορτισμένο σε απίστευτο βαθμό, με classics που ακόμη και τώρα με συγκινούν. With or Without You, I Still Haven't Found What I'm Looking For, Where the Streets Have No Name είναι όμως και αυτό μονοδιάστατο ως προς τη μουσικότητά του, τις ενορχιστρώσεις του, τη θεματολογία του και το mood του. Το Rattle and Hum είναι επίσης ένα καταπληκτικό άλμπουμ με φοβερά καινούργια τραγούδια που κυκλοφόρησαν τότε οι U2. Είναι όμως πιο πολύ μια κολεκτίβα, ρετροσπεκτίβα με αρκετές διασκευές και live εκτελέσεις που δεν το λαμβάνουμε και ιδιαίτερα υπόψη όταν μιλάμε για στούντιο άλμπουμ των U2. 3 χρόνια μετά το Rattle and Hum οι U2 επανήλθαν με νέο άλμπουμ, με βρήκαν όμως σε mood του στυλ τώρα τι θέλουν πάλι και αυτοί οι U2 από τη ζωή μου. Αισθανόμουν κουρασμένος και μόνο στην ιδέα ότι θα έπρεπε να ακούσω ένα καινούριο άλμπουμ των U2. Ήρθε λοιπόν η ώρα και η στιγμή για να ακούσω το Actung Baby, και το άκουσα μία και το άκουσα 2 και 3 και 1013 και έπαθα τέτοια πλακάρα που όμοιά της είχα πάθει πάρα πολύ λίγες φορές ακούγοντας κάποιο καινούριο άλμπουμ. Και μάλιστα κάπου εκεί γύρω στα 1993 έτυχε και να τους δω live στο Waldstadion της Φραγκφούρτης και το γλυκό ήρθε και έδεσε. Ειλικρινά μετά το Actung Baby ήταν σαν να μην υπήρξαν ποτέ οι U2 πριν από αυτό. Διαγράφτηκαν από το μυαλό μου όλα τα προηγούμενα τους άλμπουμς και δεν νιώθω πλέον καμία ανάγκη να τα ξανακούσω. Το Actung Baby συμπυκνώνει όλες τις ποιότητες των προηγούμενων άλμπουμς, συν του ότι διατήρησαν τον χαρακτηριστικό του ήχο και είναι ακόμα πιο εναλλακτικό, πιο industrial, πιο πειραματικό, πιο ηλεκτρονικό, πιο προχωρημένο, πιο όριμο και βάζει στο mixer και ανακατεύει όλα τα ever-changing moods μου. Από τα neo-progressive, industrial, electro-alternative, Zoo Station και The Fly που σηματοδοτούν τον νέο του ήχο έως το One που είναι καλύτερο από ολόκληρο το Joshua Tree και το Ultraviolet που είναι καλύτερο από ολόκληρο το Unforgettable Fire, από εκεί που είναι απογειωτικό, ξεσηκωτικό και χορευτικό στα Even Better Than The Real Thing και Mysterious Ways, μεταμορφώνεται σε σκοτεινό και κατανυκτικό στα So Cruel και Trying to Throw Your Arms Around the World. Από απόκοσμο και εθέριο στα Until the End of the World και Acrobat γίνεται συναισθηματικό και ρεαλιστικό στα Who's Gonna Ride Your Wild Horses και Love is Blindness. Δεν υπάρχει στιγμή που να υστερεί σε αυτό το άλμπουμ. Δεν υπάρχει κανένα τραγούδι που να μην είναι το λιγότερο καταπληκτικό. Δεν υπάρχει ούτε ένα δευτερόλεπτο που θα πέταγα από αυτό το άλμπουμ. Δεν υπάρχει ούτε μία νότα περιττή. Θα ήταν ιεροσυλία να σηκώσω τη βελόνα του pick-up από κάποιο αυλάκι για να την προχωρήσω σε κάποιο επόμενο. Εκείνη την περίοδο οι U2 είχαν πιάσει το πικ της καλλιτεχνικής τους δημιουργικότητας, της έμπνευσής τους και της εκφραστικότητάς τους. Παραγωγοί, καθοδηγητές και συνεμπνευστές αυτού του αριστουργήματος, αυτού του καταπληκτικού άλμπουμ, οι μάγοι των στούντιο Daniel Lanois και Brian Eno. Actung Baby, όχι απλά το καλύτερο άλμπουμ των U2, αλλά και ένα από τα καλύτερα άλμπουμς όλων των εποχών για μένα.